Εξάρτηση από τα κοινωνικά δίκτυα. Και κοινωνικά δίκτυα και εξάρτηση. Τεράστιο θέμα. Θα το συζητήσουμε λίγο μαζί σήμερα. Θα μου πεις και πώς το βλέπεις στα σχόλια. Αφορά σχεδόν πάρα πολύ κόσμο. Ίσως όχι όλους, αλλά πάρα πολλούς. Ειδικότερα ανθρώπους έτσι νέας γενιάς. Μικρότερους σε ηλικία που έχουν εξοικειωθεί και έχουν μεγαλώσει μαζί με τα κοινωνικά δίκτυα. Είμαι ο Ευάγγελος Κατσούλης, ψυχίατρος ψυχοθεραπευτής, αρκετά χρόνια να ασχολούμαι στο πεδίο και προσπαθώ να ρίξω μέσα από αυτό το κανάλι λίγο φως στα θέματα που μας απασχολούν. Απασχολούν πολλούς. Μπορεί να μην απασχολούν όλους, αλλά απασχολούν πολλούς. Και θα δούμε και μαζί. Πάμε λίγο τώρα στην εξάρτηση από τα κοινωνικά δίκτυα. Έχει πάρα πολύ να κάνει αυτή η εξάρτηση και θα συζητήσουμε και το τι είναι τα κοινωνικά δίκτυα και το τι είναι η εξάρτηση. Αλλά έχει πάρα πολύ να κάνει αυτό το φαινόμενο ουσιαστικά που παρατηρούμε δίπλα μας με την χρηστικότητα, την υψηλή χρηστικότητα που έχουν τα κινητά και το ότι είναι διαθέσιμες αυτές οι πληροφορίες μέσα από ένα κινητό τηλέφωνο, το οποίο αν μη τι άλλο πάντα είναι μαζί μας. Οπότε, έχουμε μια πρόσβαση σε πληροφορία, σε μια διάδραση με άλλους ανθρώπους μέσα από οποιοδήποτε κοινωνικό δίκτυο επιλέξουμε ή μέσα και από σχεδόν όλα, που μπορεί ανά πάσα στιγμή να έρθουμε σε επαφή, να μιλήσουμε, να ανταλλάξουμε μια πληροφορία, να δούμε κάτι, να προσφέρουμε εμείς κάποιες πληροφορίες για μας. Γενικώς τρέχει αυτό γύρω μας και είναι άμεσα διαθέσιμο, έχει μεγάλη σημασία. Οποιαδήποτε στιγμή μπορούμε να έχουμε πρόσβαση. Οποτεδήποτε δηλαδή έχουμε σύνδεση στο διαδίκτυο. Που στην εποχή μας και αυτό είναι πολύ εύκολα διαθέσιμο, οπότε όλα συνδράμουν, όλα συνηγορούν στο να ασχολούμαστε πολύ με τα κοινωνικά δίκτυα. Οπότε τώρα λέμε ότι αυτό είναι πρόβλημα. Όταν αν θέσει χρόνοι, το πόσο επενδύουμε, το πόσο ασχολούμαστε, αλλά και το τι συμβαίνει αν δεν επενδύσουμε και δεν ασχοληθούμε εκεί πέρα, όταν αυτό αρχίζει να μας απασχολεί, όταν αρχίζει να έχει κόστος. Και τι θα πει αυτό, πώς καταλαβαίνουμε το κόστος. Έχουμε μια λειτουργικότητα, έτσι, έχουμε αυτά που χρειάζεται να κάνουμε μέσα σε κάθε μέρα μας. Ο καθένας στα δικά του, διαφορετικά. Όταν αρχίζουμε να παραμελούμε υποχρεώσεις που έχουμε, να παραμελούμε παιδεία που έχουμε, να μην ασχολούμαστε με πολλά άλλα ή και με οτιδήποτε άλλο, προκειμένου να επενδύσουμε χρόνο σε αυτή την ενασχόλησή μας στα κοινωνικά δίκτυα, με τη διάδρασή μας, με προφίλ δικά μας, προφίλ άλλων, με πληροφορίες, με trends, με hashtags που μπορούν να τρέχουν και να μας ενδιαφέρουν, τότε αρχίζει να υπάρχει πρόβλημα. Όταν δηλαδή αρχίζει να υπάρχει κόστος στη ζωή μας από αυτή την ενασχόληση. Τότε αν θες μπορούμε να πούμε ότι μπαίνουμε στην διαδικασία να μιλάμε για κάποια εξάρτηση. Συνήθως όταν μιλάμε για εξάρτηση υπάρχει το στερητικό στην εξάρτηση, το οποίο εμφανίζεται σαν διαπίστωση όταν κάποια στιγμή για κάποιο λόγο κάποιος άνθρωπος που είναι μαθημένος, είναι συνηθισμένος να ασχολείται πάρα πολύ με τα κοινωνικά δίκτυα, αν για κάποιο λόγο κάποια στιγμή σταματήσει να έχει αυτή την ευκαιρία, αυτή τη δυνατότητα να έχει πρόσβαση, εμφανίζει ένα τύπο στερητικού. Εμφανίζει αντίδραση, εμφανίζει εκνευρισμό, εμφανίζει θυμό, άγχος. Από ένα σημείο και μετά αντιλαμβάνεσαι ότι όταν χρονίζει το άγχος, χρονίζει ο θυμός, χρονίζουν οι αντιδράσεις, επιδεινώνεται ακόμα περισσότερο η λειτουργικότητα αυτού του ανθρώπου. Έχουμε ουσιαστικά τη φαινομενολογία, την εικόνα ενός ανθρώπου που βρίσκεται υποστέρηση. Τώρα, το κόστος με την υπερβολική ενασχόληση με τα κοινωνικά δίκτυα δεν είναι μόνο η πιθανότητα στερητικού, αν κάποια στιγμή στερηθούμε την πρόσβαση. Έχει κόστος στη λειτουργικότητά μας. Ένας άνθρωπος ο οποίος υπεραπασχολείται με αυτές τις διαδράσεις, μέσα από το κινητό του συνήθως, αλλά και από υπολογιστές και με οποιοδήποτε τρόπο, με αυτά τα προφίλ που μπορεί να διαθέτει ο ίδιος ή διαθέτουν άλλοι άνθρωποι στα κοινωνικά δίκτυα, στερείται χρόνο που μπορεί να επενδύσει σε οτιδήποτε άλλο στη ζωή του. Ουσιαστικά, επειδή ανθίζει η ενασχόλησή του με τα κοινωνικά δίκτυα, αρχίζουν να ατροφούν τα υπόλοιπα παιδεία στη ζωή του. Μένει πίσω στη δουλειά του, μένει πίσω στα μαθήματά του, αν είναι σε ηλικία που έχει κάποιες ακαδημαϊκές υποχρεώσεις. Η αποτελεσματικότητά του, τα οποιαδήποτε αποτελέσματα που μπορεί να χρειάζεται να διεκδικήσει σε οποιοδήποτε άλλο πεδίο, αρχίζουν και καθυστερούν, οι επιδόσεις του πέφτουν. Αν θες, από την υπερβολική ενασχόληση αρχίζει και επηρεάζεται κάποια στιγμή και και η διάθεσή μας και ο ύπνος μας. Πέφτει αρκετά η διάθεσή μας, κουραζόμαστε από την υπερβολική έκθεση, αν θες και από την πολύ υψηλής ταχύτητας εναλλαγή πληροφορίας που υπάρχει
όταν κάποιος σκρολάρει στο κοινωνικό δίκτυο και από τη μία πληροφορία πηγαίνει στην άλλη, από το ένα προφίλ στο άλλο, όταν η διάδραση αποκτήσει κάποια υψηλή ταχύτητα, αντιλαμβάνομαστε ότι ο εγκέφαλός μας έχει κάποιες συγκεκριμένες δυνατότητες και αρχίζουμε να κουραζόμαστε. Και αρχίζουμε και ουσιαστικά καταγράφουμε, με την πάροδο του χρόνου, καταγράφουμε αυτή την πιο χρόνια έκδοση της κούρασης. Με όποιες συνέπειες έχει στον καθένα μας. Διαφορετικές στον καθένα μας, αλλά έχει συνέπειες σε όλους μας. Θα μου πεις τώρα ποια μπορεί να είναι η λύση. Ποια μπορεί να είναι η λύση σε κάτι το οποίο βλέπεις ότι είναι τόσο πολύ διαδεδομένο. Εσύ τι λες, γράψε μου στα σχόλια. Ας σκεφτούμε τώρα λίγο, ας σκεφτώ κι εγώ, ας σκεφτείς κι εσύ και να προτείνουμε και 2-3 πράγματα για το πώς μπορούμε να σταθούμε απέναντι σε κάτι που είναι τόσο διαδεδομένο, που το βλέπουμε δίπλα μας, το βλέπουμε στο σπίτι μας, το βλέπουμε στον εαυτό μας. Είναι πολύ ελκυστικές αυτές οι παρουσιάσεις στα κοινωνικά δίκτυα και αυτή η ωρεοποίηση, αυτή η σχεδόν μυθοποίηση και αυτή η απόσταση του πομπού της πληροφορίας από τον δέκτη της πληροφορίας. Δημιουργούνται δηλαδή κάποιες παράμετροι που η πληροφορία μπορεί να εμφανιστεί εξωτική, να τραβάει το μάτι, να είναι έντονα εντυπωσιακή, δελεαστική. Μερικές φορές και μας παροτρύνει προς κατευθύνσεις κάποια πληροφορία που μπορεί να μαζεύουμε μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα. Όλα αυτά είναι λόγοι να ασχοληθεί κάποιος. Αλλά όλα αυτά μπορεί, και περισσότερα από αυτά, μπορεί κάποιος να τα διεκδικήσει και χωρίς να ξοδεύει τη ζωή του, να ξοδεύει όλο του το χρόνο, να ξοδεύει πάρα πολύ χρόνο με αυτή την απασχόλησή του με τη συγκεκριμένη εφαρμογή, τις συγκεκριμένες εφαρμογές, το συγκεκριμένο τρόπο ζωής. Υπάρχει και η ζωή εκτός κοινωνικών δικτύων, υπάρχει και απλή κοινωνική ζωή που μπορούμε να έχουμε μεταξύ ανθρώπων. Υπάρχουν συγκεντρώσεις ανθρώπων που μπορούμε να είμαστε κι εμείς παρόντες, αν θέλουμε, αν έχουμε λόγο να είμαστε εκεί πέρα. Υπάρχουν πληροφορίες που μπορούμε να διεκδικήσουμε με πολλούς άλλους τρόπους και βιωματικούς, όχι μόνο εξ αποστάσεως, όχι μόνο μέσα από μια διάδραση από μακριά. Υπάρχει αυτή η άμεση επαφή και διάδραση μεταξύ των ανθρώπων που και αυτή είναι πολύτιμη. Ήταν ίσως, αν θες, ο παλιός ο τρόπος οι άνθρωποι να μαθαίνουν και να προχωράνε στη ζωή τους. Σήμερα ο τρόπος μπορεί να είναι να ψάχνουμε στο διαδίκτυο, να ψάχνουμε τι κάνουν άλλοι, να ψάχνουμε πώς το κάνανε οι άλλοι. Και αυτό είναι χρήσιμο. Αλλά αν γίνει αυτό μονόδρομος, έχει το κόστος του. Και το κόστος του μπορεί να είναι και ενός τύπου εξάρτηση από το μέσο από το οποίο τροφοδοτούμαστε, παίρνουμε πληροφορίες, νιώθουμε ότι το χρειαζόμαστε. Μερικές φορές νιώθουμε ότι είναι και ο κόσμος μας όλος. Που και αυτό θέλει λίγο να το σκεφτούμε, γιατί πραγματικά ο κόσμος μας όλος δεν είναι μια εικονική έκδοση πραγματικότητας, όπως κάποιος άλλος την παρουσιάζει, όπως εμείς την παρουσιάζουμε ή όπως την ανταλλάσσουμε μεταξύ μας. Αν θες τώρα, σκεφτόμενοι και το τι μπορούμε να κάνουμε για κάτι το οποίο αρχίζει και παίρνει μεγάλες διαστάσεις, αρχίζει και στοιχίζει πάρα πολύ σε χρόνο, μπορούμε να σκεφτούμε και κάποια παλιά ρητά. Μπορεί κάποιος να με πει ρομαντικό ή να με πει αρχαιολάτρη. Το λέγανε όμως και οι αρχαίοι Έλληνες ότι δεν είναι η πολλή ενασχόληση το μεγάλο μας θέμα, δεν χρειάζεται κάπου να είμαστε υπερβολικοί. Λέγανε το μηδέν άγαν, λέγανε το ούκεν το πολλό το εφ. Το παν μέτρον άριστον. Υπήρχαν οι τοποθετήσεις ότι δεν θέλει υπερβολή σε οτιδήποτε με το οποίο ασχολούμαστε. Και αυτό, αν θες, είναι μια γραμμή πολλών αιώνων. Είναι μια θεώρηση και ένα συμπέρασμα για μια στάση μες στη ζωή μας που έχει νόημα και σήμερα. Συνεχίζουμε να είμαστε άνθρωποι, συνεχίζουμε να είμαστε πεπερασμένα όντα. Όπου υπερβάλλουμε, αυτό υπερτρέφεται. Το οποίο όμως αντιλαμβάνεσαι ότι επειδή αυτό υπερτρέφεται και εκεί πέρα υπερβάλλουμε, εκεί πέρα εστιάζουμε, εκεί πέρα κάνουμε υπερβολική επένδυση. Από κάπου αλλού κάτι στερούμαστε. Κάπου αλλού δεν προλαβαίνουμε να κάνουμε επένδυση. Εξάλλου είναι ένα θέμα διαχείρισης χρόνου και διαχείρισης ενέργειας. Και αν θες, διαμόρφωση αυτής της ποιότητας ζωής. Τι ποιότητα ζωής μπορούμε να έχουμε όταν απλά είμαστε σκυμμένοι πάνω από ένα κινητό, όταν περνάμε πάρα πολύ χρόνο από τη ζωή μας, την καθημερινότητά μας, κοιτάζοντας το τι κάποιοι συνδεδεμένοι ή μη μπορεί να ανακοινώνουν, πώς κάποιος μπορεί να ωρεοποιεί, μυθοποιεί μια δική του επίδοση, απόδοση, προφίλ. Μια εικόνα που ο καθένας θέλει να δείξει στους εξαποστάσεως συνδεδεμένους του. Είναι και αυτός ένας τρόπος να περάσουμε τη ζωή μας, αλλά ήθελα να σε ρωτήσω αν είναι ο τρόπος που εσύ επιλέγεις να περάσεις τη δική σου ζωή, έχοντας υπόψη και ότι υπάρχουν και πολλοί άλλοι τρόποι, πιο βιωματικοί, πιο ζωντανοί, αν θες και πιο ενδυναμωτικοί για το πώς καταλαβαίνουμε τη θέση μας στη ζωή μας. Αυτά για σήμερα σε αναφορά με το τι θα πει κοινωνικό δίκτυο και τι θα πει και πώς μπορούμε να καταλάβουμε αυτή την εξάρτηση που τη βλέπουμε παντού γύρω μας πολλών ανθρώπων από τα κοινωνικά δίκτυα και από τις πληροφορίες και την αίσθηση που έχει κάποιος αλληλεπίδρασης μέσα από κάποιο κοινωνικό δίκτυο.
Θα ήθελα να μου γράψεις στα σχόλιά σου από κάτω, θα ήθελα να μιλήσουμε για αυτό το θέμα. Αφορά πάρα πολλούς ανθρώπους, πάρα πολλά σπίτια, πάρα πολλές οικογένειες. Είπαμε κυρίως η νέα γενιά είναι πιο εκτεθειμένη, γιατί έτσι μεγάλωσε. Γιατί θεωρεί δεδομένα και τα κινητά και το ίντερνετ και τα κοινωνικά δίκτυα. Μαζί με τα κοινωνικά δίκτυα και το διαδίκτυο και τα κινητά μεγάλωσε η νέα γενιά. Είναι αναμενόμενο να είναι πολύ πιο επηρεασμένοι από την προηγούμενη γενιά και αυτό δημιουργεί και ένα χάσμα γενναιών. Πόσο οι παλιότεροι δεν καταλαβαίνουν τους καινούριους ή δεν καταλαβαίνουν τις εξαρτήσεις τους. Λοιπόν, θα ήθελα να δω τα σχόλιά σου, να συζητήσουμε μαζί, να πιάσουμε κουβέντα δηλαδή πάνω στο θέμα. Είναι μεγάλο θέμα, απασχολεί πολλούς. Μπορείς να γραφτείς και στο κανάλι. Είναι μια πρωτοβουλία αυτό το κανάλι με το οποίο μοιράζουμε κάποιες σκέψεις πάνω σε θέματα που απασχολούν πάρα πολύ κόσμο. Μπορείς να προτείνεις αν θέλεις και δικά σου θέματα για τα επόμενα βίντεο για να δω τι σε απασχολεί, να δω και αν μπορώ κάπως και εγώ κάτι να σκεφτώ, κάπως να βοηθήσω. Αυτό είναι και το θέμα της διάδρασης με αυτό το κανάλι. Μπορείς να μένεις ενημερωμένος για όποια επόμενα βίντεο βγουν από το κανάλι επιλέγοντας το καμπανάκι ειδοποιήσεων, να δείξεις πόσο πολύ σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνοντας like στο βίντεο. Μπορείς να μοιραστείς το βίντεο με οποιονδήποτε γνωστό σου, μπορεί να νιώθεις ότι θα το δει ως χρήσιμο, θα πάρει κάποιες πληροφορίες που του είναι χρήσιμες και εμείς είμαστε σε επικοινωνία. Γεια σας.